Επειδή έρχομαι σε επαφή με πολύ κόσμο και ειδικά στο εξωτερικό, πολλοί απορούν γιατί τιμούμε τόσο πολύ την Παναγία. Όχι από ασέβεια, οι άνθρωποι πραγματικά απορούν. Μην νομίζουμε ότι επειδή ο άλλος είναι καθολικός, είναι προτεστάντης, εμείς έχουμε χρέος για να υπερασπιστούμε την Ορθοδοξία, να το ορμήσουμε και να το δώσουμε να καταλάβει πόσο πλανεμένος και αιρετικός είναι. Λένε, ο Χριστός δεν μας έσωσε, ο Χριστός δεν σταυρώθηκε, ο Χριστός δεν έκανε τα θαύματα που έκανε. Ο Χριστός δεν ίδρυσε το μυστήριο της Θείας Κοινωνίας, στο οποίο συμμετέχουμε και εμείς και σωζόμαστε. Ο Χριστός δεν αναστήθηκε. Ο Χριστός δεν ίδρυσε την Εκκλησία. Τι δουλειά έχει μια γυναίκα στη μέση? Έτσι μεγαλώσαν, έτσι μάθανε να σκέφτονται. Δεν ξέρουνε, δεν σκέφτονται, γιατί δεν ζουνε αυτά που ζούμε εμείς. Δεν μπορεί κανείς με λογικά επιχειρήματα να πείσει τον άλλον να γίνει χριστιανός. Αν κάποιος δεν ζει τα θαύματα που ζούμε εμείς, δεν μπορεί να τα δεχτεί.